Εσύ πόσο αγαπάς τον εαυτό σου? Για να το ανακαλύψεις, θα ήθελα να σκεφτείς πώς μιλάς στον εαυτό σου όταν δεν τα καταφέρνεις όπως θα ήθελες. Μήπως είσαι πιο αυστηρός ή αυστηρή από ό,τι θα ήσουν με ένα φίλο σου ή μια φίλη σου? Ο Μπρους Λίπτον, ο διάσημος κιθαρικός βιολόγος, λέει ότι το 80% των ανθρώπων δεν θα είχαν θετικό σκορ σε ένα τεστ για την αγάπη του εαυτού. Οι λέξεις έχουν δύναμη. Το υποσυνείδητό σου ακούει αυτά που του λες, είτε είναι θετικά είτε αρνητικά. Και οι επαναλαμβανόμενες σκέψεις γίνονται πεποιθήσεις που επηρεάζουν την εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου. Σύμφωνα με τη Louise Hay, η αγάπη του εαυτού ξεκινάει όταν σταματάμε να κρίνουμε κάθε μας λάθος. Γι' αυτό δες με συμπόνια και αγάπη τον εαυτό σου. Πες στον εαυτό σου, μπράβο, έκανες και σήμερα το καλύτερο που μπορούσες. Για περισσότερη έμπνευση και για να καλλιεργήσεις την αγάπη και αποδοχή για τον εαυτό σου, μπορείς να κάνεις τον οραματισμό που βρίσκεται στο κανάλι μας.